Συνήθως μονοπολεί το ενδιαφέρον των μέσων κάθε άλλο παρά για λόγους ουσίας. Ένας από αυτούς, οι εκφράσεις του προσώπου του. Κανείς δεν μπορεί να του αντισταθεί, ούτε οι σκητσογράφοι, ούτε οι ειδικοί στην ερμηνεία της γλώσσας του προσώπου. Έμεινα κατάπληκτος από το πόσο άνετος ήταν στο να επισκιάζει τους αντιπάλους του. Ασφαλώς μετά τον debate των υποψηφίων του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος για το προεδρικό χρήσμα, το Twitter πήρε φωτιά. Ο Τραμπ χρησιμοποίησε τον debate για να αποδείξει πως δεν έχει κάνει μπότοξ, έλεγε ένας από τους χρήστες. Με αυτόν τον τρόπο υπονομεύει τους αντιπάλους του, οπότε υπάρχει η αίσθηση πως είναι προμελετημένο. Οπωσδήποτε ξέρει το παιχνίδι της κάμερας. Από την άλλη, αυτό που προδίδει με το πρόσωπο είναι πολύ αυθόρμητο, πολύ έντονο. Είναι ασταμάτητος, αποδοκιμάζει και το κοινό που τον αποδοκιμάζει. Μα δεν μπορώ να διανοηθώ ποιος γιουχάρει. Αυτοί είναι άνθρωποι που θέλουν να μας σκοτώσουν, παιδιά. Αυθόρμητος ή όχι, είναι πιο εύγλωτος με το σώμα παρά με τα λόγια.